Γεια σας, και σήμερα θα παίξουμε ακόμα ένα παιχνίδι στο μητερό κουνάι στο Naruto Shippuden Ultimate Edition 3. Σήμερα θα πάρω Hinata επειδή μου το ζήτησε ένας φίλος. Είναι rank game και θα πάρω την ομάδα μου Kiba και Shino. Και να με θα πάρει ο άλλος. Ωραία. Sasuke με Karin Zugo. Ξεκινάμε. Ouch. Αυτό πόνασε. Έλα φίλε, νιώσε την όργη της Χινάτας. Πώς θα το έλεγε. Μισό το τσιλό, το μισό. Έλα Sasuke. Ouch. Γιατί λαγκάρει τόσο. Λαγκάρει πάρα πολύ. By the way. Ωραία φίλε. Ai. Έτσι, Team Ultimate Jutsu, baby. Έλα. Ωραία. Δεν έχεις absolution. Όχι absolution. Όχι ρε. Όχι. Όχι. Σε παρακαλώ. Yes! Χαχα, νικήσαμε, ωραία. Hinata OP. Λοιπόν, ευχαριστώ που με είδατε για ακόμα μια φορά. Το μητερό κουνέ, κάντε subscribe στο κανάλι, like στο facebook και ελπίζω να ξαναπαίξουμε πολλά ακόμα rank games. Για να δούμε πόσο πήραμε. Μια χαρά. Ευχαριστώ που με είδατε για άλλη μια φορά. Από μένα και το μητερό κουνάι. Γεια σας.